Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος και εργάζομαι στην πυροσβεστική στην πολιτεία Μάρκαμ. Θέλω να σας μιλήσω για τον έλεγχο του συναγερμού άνθρακα μονοξιδίου. Η δοκιμή του συναγερμού είναι αρκετά απλή. Πρέπει να προσπαθήσουμε να το κάνουμε τουλάχιστον μια φορά το μήνα. Πατήστε το κουμπί που λέει δοκιμή. Εάν ακούσετε ήχο, αυτό σημαίνει ότι λειτουργεί σωστά. Αυτό είναι σημαντικό επειδή θέλετε να ξέρετε ότι μπορείτε να τον ακούσετε. Ο συναγερμός θα συνεχίσει αυτομάτως τον έλεγχο της οθόνης. Όταν δείτε το τριπλό 8, αυτό σημαίνει ότι η οθόνη λειτουργεί σωστά, ώστε να μπορείτε να δείτε τους αριθμούς που απεικονίζουν το επίπεδο του μονοξιδίου του άνθρακα στο σπίτι σας. Μετά από 20 δευτερόλεπτα η οθόνη του συναγερμού θα επανέλθει πίσω στο 0. Αυτό σημαίνει ότι λειτουργεί σωστά. Έτσι ένα απλό τεστ 20 δευτερόλεπτων μια φορά το μήνα είναι εύκολο και απαιτούμενο. Αυτά για τώρα, γεια σας.